Καλησπέρα και από μένα, συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Για να σας πω την αλήθεια, όταν ξεκίνησα να γράφω αυτό το βιβλίο, πρώτον απ' όλα ήθελα να απαντήσω στον εαυτό μου κάποια ερωτήματα τα οποία πιθανόν ακούγονται απλοϊκά, αλλά δεν είναι καθόλου. Και παράλληλα να απαντήσω και να μεταλαμπαδεύσω και αυτά που θα μάθω. Τα απλά αυτά ερωτήματα είναι το πολύ απλό: γιατί γίνεται πόλεμο στον κόσμο? Γιατί στην Ελλάδα, αυτό το έχουν πει πάρα πολλές φορές και οι Συριζέοι και το έχουν αμφισβητήσει, για ποιο λόγο γίνονται στρατιωτικές παρελάσεις? Το πάρα πολύ σημαντικό ερώτημα: πώς έχει οδηγηθεί η πατρίδα μας στην μνημονιακή εποπτεία? Πώς έχει κατακλειστεί από λαθρομετανάστες? Γιατί εκχωρούμε την εθνική μας κυριαρχία? Στην προσπάθεια αυτή, όπως είπε και ο συναγωνιστής Λιναρδής και ο συναγωνιστής Κασιδιάρης, ξεκίνησα ως μαθηματικός, ψηλαφώντας πρώτα απ' όλα τη θεωρία, γνωρίζοντας όλο το εύρος της θεωρίας, από το Ράτζελ, τον Κέλεν, τον Χαουσχόφερ, τη θεωρία του ζωτικού χώρου που συνδέθηκε ναι μεν με το γερμανικό εθνικοσοσιαλισμό και δαιμονοποιήθηκε, αλλά παραμένει επίκαιρη μέχρι και σήμερα, διότι πολύ απλά για ζωτικό χώρο μιλάει και ο Νταβούτογλου στο βιβλίο του. Την θεωρία του ζωτικού χώρου εφαρμόσανε μάλλον και οι Αμερικανοί στην περίπτωση της Κούβας. Την εφαρμόζουν αυτή τη στιγμή οι Αμερικανοί, θεωρώντας ως ζωτικό τους χώρο τη Μέση Ανατολή. Την εφαρμόζουν οι Τούρκοι, όπως προείπα, το έχει γράψει και ο Νταβούτογλου σε ολόκληρο βιβλίο, στη Θράκη και στα Δωδεκάνησα. Και φτάνουμε μέχρι τους μέντορες του αμερικανικού επεκτατισμού, τον Μπρεζίνσκι, τον Γκίσιγκερ, ονόματα τα οποία τα έχετε ακούσει, τα γνωρίζετε, και οι οποίοι έχουν γράψει και έχουν πει, και πολύ χειρότερα έχουν συμβουλεύσει προέδρους των Ηνωμένων Πολιτειών σε πράγματα τα οποία, άμα τα έλεγε από εδώ πέρα ο Ηλίας προς τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Άρσιας Ηλίας. Ποια Άρσιας Ηλίας? Απευθείας θα μιλάγαμε για εκτελέσεις, για ανάγκη εκαθάρισης του ελληνικού έθνους από τους φασίστες κτλ. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα, σκεφτείτε να πήγαινε, θα σας παραθέσω ένα απόσπασμα όπου βάλουμε Αμερική, βάλτε Ελλάδα, και να σκεφτείτε να το έλεγε είτε ο αρχηγός μας στη Βουλή είτε ο Ηλίας είτε οποιοδήποτε από τους βουλευτές μας. Γράφει λοιπόν ο Μπρεζίνσκι σε βιβλίο του και θεωρείται από τους μεγαλύτερους γεωπολιτικούς θεωρητικούς. Λέει λοιπόν: η γεωπολιτική διάσταση δεν θα μπορούσε να είναι καθαρότερη. Βόρεια Αμερική εναντίον Ευρασίας, με διακύβευμα ολόκληρο τον κόσμο. Ο νικητής θα κυριαρχούσε επί της Ιφιλίου. Αργία, άμα το λέγατε εσείς αυτό, θα είχαμε πρωτοσέλιδα. Τώρα το λέει ο Μπρεζίνσκι, ο οποίος θεωρείται από τους πιο λαμπρούς επιστήμονες επί της γεωπολιτικής στον κόσμο. Όμως θα πει κάποιος ότι αυτή τη στιγμή στην πατρίδα μας πεινάει ο Κοσμάκης και εσύ ασχολείσαι με το αν ο Μπρεζίνσκι έχει ιδέες για να κυριαρχήσει επί ολόκληρου του πλανήτη. Ναι, γιατί το ζήτημα της γεωπολιτικής άπτεται πρώτον απ' όλα επί των εθνικών θεμάτων μας, όπως τονίσανε και οι δύο προλαλήσαντες, και άρα ως Έλληνες εθνικιστές προφανώς μας ενδιαφέρουν πολύ περισσότερο από άλλα ζητήματα τα εθνικά θέματα. Όμως θα πρέπει να αντιληφθεί ο κάθε Έλληνας, ακόμα και οι άνθρωποι οι οποίοι θεωρούν ότι μόνο τα οικονομικά τους νοιάζουν, ότι μόνο η ζωούλα τους νοιάζει, μόνο το σπιτάκι τους νοιάζει, ότι η γεωπολιτική, όπως και η πολιτική, αν δεν ασχοληθείς εσύ μαζί της, θα ασχοληθεί αυτή μαζί σου και εν τέλει θα μπει μες στο σπίτι σου. Γιατί πεδίο γεωπολιτικών συγκρούσεων δεν είναι μόνο η Συρία, δεν είναι μόνο η Ουκρανία. Γεωπολιτικό πεδίο συγκρούσεων αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι πρώτο απ' όλα η ίδια η Ελλάδα. Και θα σας αναφέρω επιγραμματικά κάποια από τα σημεία που φανερώνουν ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι ένα πεδίο συγκρούσεως. Πρώτον απ' όλα το προφανές, το προσφυγικό, όπως το λένε, όπου δεχόμαστε στην ουσία λαθρομεταναστευτικές ροές και όχι προσφυγικές ροές από ολόκληρο τον κόσμο. Και άμα το δούμε αλλιώς, ακόμα και αυτοί που είναι από τη Συρία δεν είναι πρόσφυγες, γιατί πολύ απλά δεν μας έρχονται από εμπόλεμη ζώνη, έρχονται από την Τουρκία. Και αυτό που θα μας απασχολήσει στο πολύ άμεσο μέλλον, δυστυχώς, είναι ότι πέρα από το ότι δεχόμαστε
οικονομικούς μετανάστες, φτάσανε οι Συριζέοι να κάνουν λόγο ακόμα και για περιβαλλοντικούς μετανάστες και για περιβαλλοντικούς πρόσφυγες. Σε οριστές μην γελάτε, το έχουν πει αυτό. Επειδή βρέχει, λέει, στο Πακιστάν και στον Μπαγκλαντές, επειδή πιάνει βροχή, πρέπει να έρθουν εδώ κάποια εκατομμύρια. Ναι. Είναι επιχείρημα κέριο αυτό. Ναι. Γεμίζουμε πρώτα απ' όλα, κατακλυζόμαστε από τζιχαντιστές. Λίγες μέρες πριν βρήκανε 22.000, άμα δεν απατώμε Ηλία, σφαίρες στον Εύρο και εκατοντάδες Καλάζνικοφ και βαρύ οπλισμό που τον είχαν κάποιοι Ιρανοί. Βρετανοί υπήκοοι. Βρετανοί υπήκοοι, ναι. Και δεύτερον, από λοιπούς μουσουλμάνους, οι οποίοι μπορεί να μην είναι τζιχαντιστές, δεν το ξέρουμε εμείς ποιος είναι και τι έχει μες στην ψυχή του, αλλά μπορεί κάποιοι από αυτούς να μην είναι τζιχαντιστές, αλλά σίγουρα θα χρησιμοποιηθούν στο πολύ άμεσο μέλλον από την Τουρκία για να απαιτήσει ακόμα περισσότερα πράγματα από την Ελλάδα. Και κακώς λέω στο πολύ άμεσο μέλλον, διότι γίνεται ήδη, αφού η Τουρκία ζητάει τζαμιά σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα ο Τούρκος Πρωθυπουργός έλεγε ότι θα πληρώσουν κιόλας για αυτά τα τζαμιά. Οι μη κυβερνητικές οργανώσεις θέλουν να εγκαταστήσουν εκατοντάδες χιλιάδες Ισλαμιστές μέσα στον Εύρο. Διαλύεται ο κοινωνικός ιστός της πατρίδας μας. Τίθεται ένα κέριο ζήτημα και εθνικής αλλά και προσωπικής ασφάλειας του κάθε Έλληνα. Ήδη με τις πολιτικές της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ τα προηγούμενα χρόνια οι Έλληνες ζούσαν στο κέντρο των Αθηνών πίσω από κάγκελα, βάζαν κάγκελα στα παράθυρά τους, και άρα είναι προφανώς ένα ζήτημα που απασχολεί τους Έλληνες πολίτες όλους. Το δεύτερο είναι ότι ήταν ένα γεωπολιτικό δρόμενο. Το 1945 πάνω στις τάχτες της Ευρώπης δημιουργήθηκαν κάποιοι πολύ συγκεκριμένοι οργανισμοί, οι οποίοι μας απασχολούν μέχρι και σήμερα. Δημιουργήθηκε με τη συμφωνία της Σοβιετικής Ένωσης τότε και των Ηνωμένων Πολιτειών και των λοιπών δυνάμεων των νικητών το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Παγκόσμια Τράπεζα. Δυνάμεις οι οποίες καταδυναστεύουν τον τρόπο ζωής μας και για να λέμε την αλήθεια, και το αν θα καταφέρουμε να ζούμε στο μέλλον μέχρι σήμερα. Το τρίτο, το οποίο περιγράφονται πολύ περισσότερα, είναι ότι βρισκόμαστε ως στόχος ενός πολιτιστικού επεκτατισμού. Εδώ και χρόνια προβάλλονται τουρκοσύριαλ. Πολύ σύντομα με τις ευλογίες Τσίπρα και Καμένου θα έχουμε και αυθεντικό τουρκικό κανάλι. Και ήδη οι μη κυβερνητικές οργανώσεις έχουν μια πολυσχηδή δράση στην πατρίδα μας, μεταξύ των οποίων ιδρύσανε τζαμί στη Λέσβο, παρακολουθούσαν τις κινήσεις του λιμενικού μας, και αυτά που παρέθεσε ο Ηλίας με την είσοδο του ΝΑΤΟ στα ελληνικά σύνορα και την εκχώρηση της εθνικής μας κυριαρχίας. Έλεγε ο καθηγητής του Χάρβαρντ, ο Ντέβιντ Βίτσλεϊ, ότι η γεωπολιτική γεννήθηκε με πατέρα τον πόλεμο και μητέρα την επανάσταση. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα έχει γίνει ένα προτεκτοράτο. Αμερικανοσιωνιστικό και συντόμως τουρκικό προτεκτοράτο, χωρίς καμία εθνική κυριαρχία, όπου πολύ απλά θα λειτουργούμε ως ο βραχίωνας για να εκτελούν κάποιοι τα συμφέροντά τους. Έχουμε την ευκαιρία με την άσκηση εθνικής πολιτικής να καταφέρουμε να πάρουμε επιτέλους τον τόπο στα χέρια μας και να κάνουμε επιτέλους, και εδώ πέρα θα πω ένα σύνθημα το οποίο κρίνεται και ελέγχεται ως ρατσιστικό, να κάνουμε επιτέλους την Ελλάδα να ανήκει στους Έλληνες. Στο χέρι μας είναι, ολονών μας, να ταχθούμε στον αγώνα της Χρυσής Αυγής και να αγωνιστούμε για να μεγαλώσουν τα παιδιά μας σε μια χώρα και ασφαλή και πολύ πιο σημαντικό, επιτέλους ελληνική. Σας ευχαριστώ.